Επιτυχές για άλλη μια χρονιά το συνέδριο Leadership and Human Resource Management που πραγματοποιήθηκε στις 17 Νοεμβρίου στη Λευκοσία. Σε ομιλία της Κλειό Παπαδοπούλου, Partner Chief Inclusion and Diversity Officer της PwC Cyprus, ανέφερε ότι τα τρία βασικά χαρακτηριστικά που επιζητεί κανείς στην εργασία είναι ο μισθός, ο σκοπός και η αυθεντικότητα, τονίζοντας ότι δεν μπορείς να έχεις εξαιρετική εμπειρία πελάτη χωρίς εξαιρετική εμπειρία υπαλλήλου. Από μεριά σου, ο Tyler John, Inclusion and Wellbeing Partner της Wakamama, παρουσίασε μεθόδους που μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι οργανισμοί ώστε να δημιουργήσουν ένα υποστηρικτικό περιβάλλον. Εκτενή αναφορά έκανε στη στήριξη των LGBTQ εργαζομένων στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Σχετικά με το χάσμα αμοιβών που εξακολουθεί να υφίσταται σε διάφορα μέρη του κόσμου, εμβάθυνε ο Johannes Smits, υπεύθυνος για τις D&I Consulting Services της PwC Switzerland. Η ανισότητα, είπε, εξακολουθεί να υφίσταται ανάμεσα σε άντρες και γυναίκες από μισθολογικής άποψης. Ιδιαίτερη αναφορά έκανε στις γυναίκες που επιστρέφουν στο χώρο εργασίας μετά από άδεια μητρότητας. Την ίδια ώρα, η Linda Boynt, ιδρύτρια και διευθύνουσα σύμβουλος της ΚΛΕ, μίλησε για τη συναισθηματική φυσική κατάσταση, η οποία αναδεικνύεται σιγά-σιγά ως κομβική για τους εργοδότες. Στο συνέδριο αναπτύχθηκαν μεταξύ άλλων θέματα που αφορούν στις προσλήψεις ατόμων με αναπηρία, αλλά και τα κύρια στοιχεία που πρέπει να έχουν κατά νου οι οργανισμοί ώστε οι υπάλληλοι τους να είναι χαρούμενοι και παρακινημένοι. Το 21ο συνέδριο Leadership and Human Resource Management παρουσίασαν η PwC μαζί με την IMH. Χορηγοί ήταν η Gold, Safe Bulkers, Parimatch Tech, Limbertex, Jopalito και EconBX.